Αγαπητοί μου φίλοι, αυτό είναι το νέο F8 ηλεκτρικό σκούτερ της Tinbot Germany που δεν μοιάζει με κανένα άλλο σκούτερ στην αγορά. Η Tinbot ανταποκρίθηκε στις απαιτήσεις μας και μας έφερε αλλαγές. Μας ικανοποίησε όλες τις ανάγκες μας και έκανε όλες τις διορθώσεις και τις ρυθμίσεις τις οποίες ζητήσαμε. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε μια διαφορετική εξωτερική εμφάνιση του οχήματος. Δεύτερον, βλέπουμε άλλο δίσκο εμπρός και άλλα φρένα. Έχει διορθώσει μια παρατήρηση που της κάναμε σχετικά με το προηγούμενο δισκόφρενο του οχήματος. Ανανέωσε τις καλωδιώσεις του οχήματος και τον controller του οχήματος. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα όχημα με ένα κινητήρα 6,8 kW πολύστροφο που είναι αριστερά από το μοτέρ και κάνει μετάδοση με γρανάζωση, με μυωτήρα, ούτως ώστε να το κάνει πάρα πολύ άνετο στις ανηφόρες. Λειτουργεί σαν ένα 4x4 σε μια μόνιμη τετρακίνηση. Η τελική του ταχύτητα μπορεί να φτάσει τα 100 χιλιόμετρα περίπου και η αυτονομία του με 2 μπαταρίες μπορεί να φτάσει τα 260 χιλιόμετρα. Ναι, αγαπητοί μου φίλοι, 260 χιλιόμετρα λέει ο κατασκευαστής, αλλά η πραγματική αυτονομία που έχουμε πάρει από τους πελάτες μας, γιατί χρησιμοποίησε τις ίδιες καλές μπαταρίες που είχε και το προηγούμενο μοντέλο, το F8, είναι 200 με 230 χιλιόμετρα αναλόγως με τη χρήση που θα το κάνει ο κάθε πελάτης. Πόσο νευρικό θα είναι το χεράκι μας, το γκάζι κτλ. Η μπαταρία ζυγίζει περίπου 22 κιλά, δεν είναι πάρα πολύ ελαφριά, αλλά φυσικά έχει πολύ μεγάλη δυνατότητα. Μιλάμε για 72V 55 αμπερόρια στην κάθε μπαταρία, σύνολο 110 αμπερόρια. Τα 110 αμπερόρια μας δίνουν περίπου 8 κιλοβατοώρες χωρητικότητα μέσα στις μπαταρίες. Το όχημα είναι πραγματικά θηρίο, είναι ό,τι πρέπει για τους ανθρώπους που κάνουν πολλά χιλιόμετρα καθημερινά. Βλέπετε πολλές διορθώσεις εσωτερικές και εξωτερικές. Κάποιες δεν τις βλέπετε εσείς, κάποιες τις έχουμε δει μόνο εμείς. Πάντως, θέλω να πω ότι μείναμε πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την άμεση ανταπόκριση της Tinbot Germany. Να ενημερώσω ότι περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στο electricmoto.gr και σύντομα νέο βίντεο στο YouTube για το ολοκένουργιο F8 της Tinbot. Ευχαριστώ!